Γεια σας φίλες και φίλοι, πάμε στο σημερινό βίντεο να σας δείξω τις συγχορδίες που θα μάθετε με το αριστερό χέρι στο αρμόνιο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα άσπρα πλήκτρα για αρχή, από την άκρη, από την αρχή δηλαδή. Αυτή η νότα πριν τα δύο μαύρα είναι η ντο και καταρχήν για να πιάσουμε μία συγχορδία μας αρκούν μόνο 3 νότες. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η ντο ματζόρε. Ντο, μι και σολ. Βλέπετε. 3 πλήκτρα μαζί. Η βάση είναι εδώ. Το μικρό δαχτυλάκι. Ντο είναι αυτή. Ντο ματζόρε. Δίπλα ακριβώς, με τον ίδιο τρόπο, είναι η ρε, όχι όμως ματζόρε. Αυτή είναι μινόρε. Ρε μινόρε. Δίπλα ακριβώς είναι η μη μινόρε. Δίπλα είναι η φα ματζόρε. Δίπλα με τον ίδιο τρόπο ξανά σολ ματζόρε. Δίπλα λα μινόρε. Εδώ όμως τώρα αυτή, εάν την πατήσετε έτσι, μας βγάζει σι ντιμινουίτα. Οπότε για να παίξουμε την σι ματζόρε θέλουμε αυτά τα 2 πλήκτρα. Αυτή εδώ είναι η σι ματζόρε που μπορεί να πιαστεί με αυτά τα δάχτυλα. Τώρα το μικρούτσικα θα πάει λίγο πιο πάνω. Αυτά. Εδώ, βλέπετε, αυτά τα 2 τα έχω στον αέρα. Και για να γίνει μινόρε, πατάω τώρα το μεσαίο το δάχτυλο εδώ, δηλαδή σι, ρε και φα δίεση με τον αντίχειρα. Σι μινόρε. Και σι ματζόρε, εάν βάλω την ρε δίεση. Σι, ρε δίεση, φα δίεση. Εντάξει, τώρα σας έδειξα και το ματζόρε και το μινόρε εδώ, για το λόγο ότι εδώ αυτό δεν μας ταιριάζει. Και εδώ ξανά ντο ματζόρε. Ρε μινόρε, δηλαδή είναι πάλι οι ίδιες. Μι μινόρε. Λοιπόν, οι συγχορδίες είναι 2 οκτάβες. Δηλαδή, στο αρμόνιο, το δικό μου είναι 1 οκτάβα αυτή, 2 οκτάβες μέχρι εδώ. Είναι βασικά μέχρι τη σι, γιατί από εδώ ξεκινάμε και παίζουμε με το δεξί χέρι. Οπότε, αν θέλουμε να πιάσουμε μία σολ ματζόρε, δεν θα την πιάσουμε εδώ, αλλά θα την πιάσουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, απλά πραγματάκια σας δείχνω για αρχή. Εντάξει, είδαμε τις συγχορδίες με τα άσπρα πλήκτρα. Πάμε τώρα να δούμε την ντο ματζόρε πώς θα την κάνουμε μινόρε. Είναι εάν την μη την κάνουμε μη ύφεση. Ακούτε τη διαφορά. Μινόρε. Ντο μινόρε. Ματζόρε έγινε εδώ με την μη, αλλά με την ύφεση έγινε ντο μινόρε. Η ρε μινόρε που είδαμε πριν. Ματζόρε για να γίνει θέλουμε μια φα δίεση. Να την. Ρε ματζόρε. Η μη μινόρε που είδαμε πριν, με μια σολ δίεση, έγινε μη ματζόρε. Εντάξει, εύκολα. Η φα ματζόρε που είδαμε πριν, με μία σολ δίεση γίνεται φα μινόρε. Η σολ ματζόρε που είδαμε πριν, με μία σι ύφεση γίνεται σολ μινόρε. Η λα μινόρε, με μία ντο δίεση, ορίστε, έγινε λα ματζόρε. Και εδώ επαναλαμβάνω τώρα ξανά, εδώ πέρα, η σι μινόρε. Λοιπόν, επειδή δεν φαίνεται καλά, πατάω σι, ρε και φα δίεση όπως είπαμε, και με την ρε δίεση σι ματζόρε. Λοιπόν, αυτά για αρχή. Μάθετε τα και πατήστε παύση, κάντε εξάσκηση και τώρα θα σας δείξω και τις διέσεις. Οι διέσεις λοιπόν. Με το μικρούτσικο θα πατήσω την ντο δίεση.
εδώ θα παίξω την φα και σολ δίεση. Αυτή λοιπόν είναι η ντο δίεση ματζόρε. Και αν μεταφέρω το δάχτυλό μου μία νότα αριστερά, στη νότα μη γίνεται ντο μινόρε. Εντάξει, αυτά τα δύο δεν τα πατάω τώρα, για να βλέπετε καλά. Ντο με φα και σολ δίεση είναι ντο δίεση ματζόρε, επαναλαμβάνω. Ντο δίεση με μη και σολ δίεση είναι η ντο μινόρε. Λοιπόν, μία νότα, για να το θυμάστε καλύτερα, αριστερά είναι η ντο δίεση μινόρε και μία νότα δεξιά είναι η ντο δίεση ματζόρε. Εντάξει, το ίδιο συμβαίνει και με τις άλλες διέσεις. Ας πούμε τώρα εδώ, με τον ίδιο τρόπο. Ρε δίεση, σολ και λα δίεση είναι η μη ύφεση ματζόρε συγχορδία. Εάν όμως αυτό το δάχτυλο, το μεσαίο, το μεταφέρω μία νότα αριστερά, θα γίνει μινόρε. Μη ύφεση μινόρε. Πάμε τώρα στην άλλη δίεση, στην φα δίεση. Εάν παίξω έτσι, φα δίεση, λα δίεση και ντο δίεση είναι η φα δίεση ματζόρε. Εάν βάλω το μεσαίο δάχτυλο μία νότα αριστερά, γίνεται μινόρε. Άρα φα δίεση μινόρε, φα δίεση ματζόρε. Εδώ τώρα στην σολ δίεση, ντο και ρε δίεση, η μη ύφεση να πω. Λοιπόν, εδώ πιάνω τώρα την σολ δίεση ματζόρε. Με μία νότα αριστερά, το μεσαίο μου δάχτυλο, στη νότα σι δηλαδή, έγινε σολ δίεση μινόρε. Δηλαδή, σολ δίεση ματζόρε, σολ δίεση μινόρε. Εδώ τώρα, σι ύφεση με ρε και φα. Εδώ είμαστε στην σι ύφεση ματζόρε και αν πατήσω εδώ μία νότα αριστερά, γίνεται σι ύφεση μινόρε. Εντάξει, άρα στα δεξιά έχω τη ματζόρε και στα αριστερά το δάχτυλο έχω την μινόρε. Εύχομαι να είναι κατανοητά αυτά που σας έδειξα. Πατήστε παύση, κάντε εξάσκηση γιατί θα πάμε στις εβδόμες. Και πάμε στις εβδόμες και θα ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή στην ντο ματζόρε. Για να γίνει η ντο ματζόρε τώρα εβδόμη θα χρειαστούμε και μία τέταρτη νότα, η οποία είναι η έβδομη νότα της κλίμακας να πούμε. Δηλαδή εδώ πέρα τώρα που παίζουμε την ντο ματζόρε και είναι μία οκτάβα εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 νότες. Ποια είναι η έβδομη? Η σι. Αλλά εμείς θα παίξουμε την άλλη την σι, την ύφεση και θα γίνει ντο εβδόμης. Είδατε, εδώ απλά πρέπει να αλλάξουμε δάχτυλο, τον αντίχειρα να τον βάλουμε δίπλα στην σι ύφεση. Ορίστε λοιπόν, ντο εβδόμης. Ντο ματζόρε εβδόμης, έτσι, άμα τη θέλουμε μινόρε, ορίστε, πάλι το ίδιο είναι, ντο μινόρε εβδόμης. Με τον ίδιο τρόπο δηλαδή θέλουμε τον αντίχειρα εδώ στην σι ύφεση. Εντάξει. Και με το ίδιο σκεπτικό θα γίνουν και οι άλλες οι εβδόμεις. Ας πούμε, ρε ματζόρε. Να το, η ρε ματζόρε εδώ, η οκτάβα, από ρε μέχρι ρε είναι 8 νότες. Ποια είναι η έβδομη νότα? Είναι η ντο. Μία νότα πίσω λοιπόν, ένας τόνος πίσω. Ακριβώς, ένας τόνος πίσω. Που δεν είναι δηλαδή η ντο δίεση, γιατί η ντο δίεση είναι ημιτόνιο. Εμείς θέλουμε την ντο. Εντάξει. Λοιπόν, ρε ματζόρε εβδόμης ή ρε μινόρε εβδόμης. Να το. Λοιπόν, για βρείτε και τα υπόλοιπα. Μη μινόρε ας πούμε, εβδόμης. Πώς θα γίνει? Με την νότα ρε ή μη ματζόρε εβδόμης. Να το. Φα ματζόρε πάμε. Πώς θα γίνει εβδόμης?
με την νότα μη? Όχι, με την νότα μη ύφεση. Εντάξει, γιατί τι είπαμε? Θέλουμε τόνο. Από εδώ μέχρι εδώ είναι 8 νότες. Τούτο εδώ, η φα με τη μη, είναι ημιτόνιο. Μην νομίζετε ότι είναι ένας τόνος εδώ, από μη σε φα είναι ένας τόνος. Μη με φα είναι ημιτόνια μεταξύ τους. Άρα θέλουμε το ημιτόνιο, θέλουμε τον τόνο. Εδώ, τι είπα πριν και μπερδευτικά, συγχωρέστε με. Η φα με τη μη, επαναλαμβάνω, είναι ημιτόνιο, άρα θέλουμε τον τόνο εδώ. Δηλαδή στην ουσία 2 νότες πίσω, να το, η δεύτερη εδώ. Εντάξει. Και είμαστε στην φα ματζόρε εβδόμης. Για να γίνει φα μινόρε εβδόμης, το δαχτυλάκι μας εδώ, αυτή είναι η φα μινόρε και εβδόμης. Τα λέω σωστά? Ωραία. Λοιπόν, σολ ματζόρε. Πώς θα γίνει εβδόμης? Για πείτε μου εσείς. Εδώ. Μπράβο. Εφόσον η σολ εδώ πέρα, από τη σολ μέχρι τη σολ έχουμε 8 νότες, ποια είναι η έβδομη? Όχι αυτή εδώ, γιατί είναι ημιτόνιο. Αυτή εδώ είναι ο τόνος. Εύχομαι τώρα να έγινα κατανοητή και να τα βρείτε εύκολα. Σολ ματζόρε λοιπόν εβδόμης. Και εδώ να αλλάξω το δαχτυλάκι μου θα γίνει σολ μινόρε εβδόμης. Έτσι. Πάμε να δούμε και τη λα ματζόρε. Λοιπόν, πού είναι η εβδόμη της? Ποιο πλήκτρο είναι άραγε? Εφόσον εδώ είναι η λα. Είναι αυτό, η σολ δίεση ή η σολ? Πού είναι ο τόνος από τη λα? Έτσι, ημιτόνιο τόνος. Να το. Άρα σολ. Τώρα με τόσα παραδείγματα που σας είπα, εύχομαι να μπορέσετε να βρείτε όλες τις εβδόμες. Και να η λα μινόρε εβδόμης και η λα ματζόρε εβδόμης. Πάμε να δούμε και για τη σι την τελευταία. Λοιπόν, προσωπικά μου αρέσει να πιάνω τη σι ματζόρε κατά αυτόν τον τρόπο και κατά αυτόν, γιατί πολλές φορές εάν πιάσω και την εβδόμη να έχω έτοιμα τα δάχτυλα. Οπότε έχω συνηθίσει δηλαδή όχι έτσι που είναι ο σωστός τρόπος, αλλά έτσι. Και πιάνω τώρα μία φορά ακόμη. Ποια νότα είναι η εβδόμη? Είναι η σι ύφεση ή μήπως η λα? Τι λέτε? Ο τόνος είναι εδώ, άρα ημιτόνιο είναι η σι ύφεση, λα είναι ο τόνος. Ορίστε λοιπόν σι ύφεση εβδόμη. Και μινόρε. Σι μινόρε εβδόμης και σι ματζόρε εβδόμης. Αυτές ήταν λοιπόν οι εβδόμες. Εύχομαι να μην σας κούρασα, σας τα είπα όλα. Τώρα είναι και κάποιες συγχορδίες, οι οποίες δεν τις πολύ χρησιμοποιούμε, τις χρησιμοποιούμε πάρα πολύ σπάνια και ειδικά για εμάς τους μπουζουξίδες που θέλουμε ας πούμε να ηχογραφήσουμε ένα τραγούδι που δεν ξέρουμε ακόμα να παίζουμε με το δεξιχέρι αρμόνιο και απλά μαθαίνουμε τις συγχορδίες λίγο ας πούμε να κάνουμε τη δική μας ηχογράφηση για να μπορέσουμε να παίξουμε μπουζούκι επάνω. Αυτά μας είναι αρκετά. Τώρα, για κάποιους άλλους παραπάνω, θα πρέπει να κάνω ένα άλλο βιντεάκι για να σας δείξω και τις ντιμινουίτες. Γιατί αυτό ήδη έχει γίνει αρκετά μεγάλο και οπότε να μην σας κουράσω εδώ. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω τις ντιμινουίτες και τις σους. Καλή μελέτη, γεια σας!